Λοιπόν, να λέτε τις αρχές δεν βλέπεις. 43 έφερε η Βιβέτα τώρα. Πετάρες μία. Έχουμε μπλέξει με κολόφαρ και σου μου φαίνεται. Όχι ρε. 3 και μία 4. Και ξαναπέζω, sorry. Όχι ρε, υπερέτη. Μία σκάφη στο παιδί. Πήγαμε. To be continued, το παιχνίδι, τέλος. Λες τις αργές είπαμε. 32. 31 η Βιβέτα. 65. Λοιπόν, πάρε ένα 6 μακρινό και ένα 5. Ακόμα πιο μακρινό, μαλακιά δηλαδή. 4-3. Από τότε που είχε έρθει στο χέρι. Έλα. Πες 3. 2. 3. 4. Και ξαναπέζω. 5-15. Λοιπόν, 65 έχουμε στο κεφάλι εδώ πέρα πάνω και τέλος. Ασώδιο, πάμε. Κάνει πέρα ο Νίκος εδώ μπροστά μας. Άσος. Σου. 6. 2. Σου έχω πει ότι αυτό δεν γίνεται που κάνει. Άμα θες. Τι έκανε. Το κοροϊδεύει, δεν πάει Γίνεται, το ασώδιο. Το ασώδιο δεν σπάγεται. Δεν σπάζεται. Δεν πειράζει. Μπορεί να παίξει ένα διπλές και μετά το ασώδιο. 4-5. 54. Αλλά δεν μπορείς να παίξεις. Ναι. Κλέβεις το φίλο. Παίξου. Τριάρες, έχου. Ζαριά και διπλή, τι γίνεται. Ξεκίνησε Έχει μπλέξει με κολόφαρος. Καλά το κατάλαβα. 31. Από πού παίρνω, από εκεί. 6-3. Λοιπόν, Τώρα Τριάρες. κάλυψε γιατί σε έχει φτάσει. Όχι, ρε, από εδώ παίξει. Ρε είσαι καθόλου καλά. Τούρκια. 54 ρε. Α, 5-4, λάθος, συγγνώμη. Έκανα περ 53. Λοιπόν, να παίξουμε 5 από εδώ. Να παίξουμε 3 από εδώ. 2, 3. Τούρκια. Μαλάκα έχετε το γιατί να πούμε. Sorry κιόλας δηλαδή. Σώπα, δεν το ξέραμε. Κάτσε τώρα γιατί δεν μου κλείνει. Κλείνει. Δεν σου κλείνει. 65. Πάψη για τηλέφωνο. Μάμου ότι είναι στο πουλσάι. Το πει κοντήγαμε. 64, πάμε. Μόνο το 4 έχεις να παίξεις. Δυστυχώς. 35. Κάνω 3. 64 πάλι. 4 Ωχ. και χρέντο σου, να. Δεν έρχεσαι σπίτι το μεσημεράκι. Πολύ σωστή. Για τάβλη πολύ σιγαράκι. 52. Πες ώρες θα φύγουμε, θα φύγουμε νωρίς. Σήμερα. Θα το μιλήσουμε. Σήμερον. Κάλυψε, κάλυψε κι άσο, κάλυψε κι άσο. Σωστός ο παίκτης. Βιβέτα, περιμένει γράφει κάμερα. 51. Τι άσχολη, γιατί πες είχα διγά. Πάρ' το πίσω, θα φέρεις καλύτερη δουλειά. Πώς κατώς. Έχω μόνο τον άσο. Για τον Άσο, Παίξε τον Άσο. Έλα, έλα, για να θα χτυπήσει. Έχουμε 5-4. Εκεί, στο 3 και στο 5. Κάνε και την πόρτα αυτό εκεί μέσα. Και 4 που. Απ' εκεί που είχα 2. Μα δεν έχεις πόρτα. Και 4. Κοίτα τώρα πώς θα μπω. Δεν το θερά. 6-5 δεν μπαίνει. Πάμε. Ασώδιο! Πάρ' το κάλυψε το 2. Κάτσε το 2. Κάτσε, περίμενα να το καλύψουμε σωστή ζαριά. Άρεσε να θες. Έχει και το ασώδιο τώρα. Ωραίο. Θέλω να κάνω το πολύ πέρα, Πάμε. με τον Γιάνναρη. Έλα και πεντάρες τα καπάκια. Πάει κάμερα. Ναι. Έκανα πέρα πες του, έκανα πέρα. Πάμε και πεντάρες τα καπάκια. Χριστό, Έλα. κοίταμε λίγο. 6-3. Κάτω να με δείξεις τώρα. Δεν είναι καλή. 5-4 συνεχίζει να είναι μέσα η Βέτα. 4-3. Περιτώ να σου πω πως δεν θα πεις. 4-3 η Βέτα συνεχίζει να είναι έξω.
Τριπλές. Δεν έχω. Δεν έχει, δυστυχώς. Περί. Πεντάρες. Πάλι δεν έχει. Δεν έχει ούτε πεντάρες. 3-2. Μην πεις. Έλα. Με πόρτες θα παίρνεις τώρα μέσα μόνο. Είσαι καθόλου να Έξι δεν θα παίρνω τρία. εγώ με πόρτες. Πέντε κι άσο. Έλα, έτσι. Η πόρτα από έτσι ακριβώς. Ωραίο. Εξάρες Πέντε κι άσο και βιβέτα. Έλα. 5-3 ο Νίκος. Κάνει πόρτα, σε κάνει. 5-2, δεν μετράει. Έλα, δεν μετράει, άμα ερχόντουσαν να Άσο 4. πάρτε τώρα. Τριάρες ο Νίκος. Πάλι. Α, δεν γίνεται. 1-3 ρε. 1-3 και 1-4 και 1-4. 3-2, συνεχίζει μετά να είναι έξω. 6 άσο. Όχι. 6 έκανα πέρα τώρα. 5-3 βιβέτα συνεχίζει να μην κάνει τίποτα. 4-2. Όλα εκεί μαζεύονται στο 4-5-6. Αφήνω ένα εκεί πέρα και δεν θα μπορούσα να τα σπάσω μετά. Δεν πάνε. 4-3. 3 και 4. Ωραίος. Έκανα πέρα. 6-2 βιβέτα συνεχίζει να κάθονται. 6-5. Θα πω όταν πρέπει. Ωραίο. Πού είναι λίγο πεντάρι ρε παιδί. Μισό λεπτό είναι 5 άσο. Μένει έξω. 5. 4-5 3 Και συνεχίζει να είναι καλυμμένος από όλες τις μπάντες το παιδί. 4 άσο, παίρνει το 4 γαμό. Πάμε για τόκια τώρα. Ακού. Άσο 4 και δεν θα κάνει εκεί που είναι. 5-2. Παίρνει το 5 και το 2. Πάλι το. 5 άσο, δεν πάει βήμα. 6-2. Όχι, πολύ ανοιχτά βλέπω εκεί πέρα. 4-3, δεν τα τίποτα. 5 άσο. Μην πάει στο κορίτσι. Εξάρες μένει εκεί που είναι. 6 άσο δεν πάει πουθενά. 4-5. Πάει το ένα. Πάει το ένα. Αυτό γιο! Μπήκε και τον πάτησε. 2, παίξει άσο. Ότσου. Εκεί. 1. 4 άσο βιβέτα. Το θα πει ο Γιάνναρης. 65. Φύρε του στη... Τίποτα, 6-5. Άμα ήταν δεν πάει να φεύγει από κάτω. 53. 53 και βιβέτα. Ρε βιβέτα, κούνεψε τα λίγο τα γαμμένα. Τα 36 δεν πάει πουθενά. Ντόρτια βιβέτα. Σοκολέιτορ τώρα. Άλλο ένα. Πυρητούνα. 5-3 βιβέτα. Να αλλάξουμε τα πιο. 6-4 Νίκος. 6-4 και βιβέτα. Να σου πω, το χεράκι το δεξί για θέματα δώσε ο Θεός. Για να κολλάνε πράγματα. Περίμενε. Γιατί πώς ήταν για τον ανθρώπου, ήταν Γιατί 3 τα ώρες. χώνεσαι. Ορίστε. 6-5 ο Νίκος. Ναι, 6-2 βιβέτα. έτσι για τον πανικό. Να με σου ρίξω. Ντόρτια δεν πάει πουθενά. 5-3. Έχουμε γαμηθεί στο 53. 4-3. Αυτά τα 3 τα έχουμε φάει με το τσουβάλι να πούμε. Άσο 3 άσο. 3 άσο και βιβέτα. Ρε παιδί μου, έστω με το αριστερό. Ασό δεν μπήκε ο Νίκος. 3 και 2, 5. 1, 2, 3, 4 και 1, 4. Και ξαναπέζει. Πόσο? 2. Ντόρτια βιβέτα. Άλλα 2. Ναι, θα βγουν 6, 5, 4 έτσι. 5-2. Να πες 5-3, 10, δεν σε νοιάζει. 5-2 παίρνει το 5. Πού να πας, 6-5 παίρνει 2 ο πού να Νίκος. πας μωρέ μαύρο μωρέ, πού να 5 άσο βιβέτα. Έλα, τα τελευταία ζαριά. Ξέρεις, τώρα θα το πάρεις. 6 άσο. 4-3 βιβέτα. Τι ψάχνει να πάρεις εδώ. Έχουν μείνει 2 για τον Νίκο. Είναι καταδικασμένο αυτό. Άλλο ένα έμεινε. Η βιβέτα δεν παίρνει τίποτα με 3 άσο. Και με ασώδια πάλι τα φρύδια μου θα πάρεις. Τίποτα ο Νίκος. Ένα η βιβέτα. Τέλειωσε το παιχνίδι. Νικητής ο Νίκος. Καλό μεσημέρι, Η τιμένη η βιβέτα.